Ξεκινάμε με το πρώτο δίκτυο σωλήνων, το οποίο είναι το σύστημα αναθυμιάσεων βενζίνης. Εδώ έχουμε το κάνιστρο ενεργού άνθρακα, εισαγωγή από το ρεζερβουάρ αναθυμιάσεων σε αυτό το σωλήνα. Φίλοι μου, καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον 20β κινητήρα 1.8 Turbo του Volkswagen Group, και πιο συγκεκριμένα θα δείξουμε και θα αναλύσουμε τα δίκτυα ελέγχου turbo, υποπιέσεως, ψυχρής εκκίνησης και αναθυμιάσεων βενζίνης. Το πρώτο δίκτυο σωλήνων, το οποίο είναι το σύστημα αναθυμιάσεων βενζίνης. Εδώ έχουμε το κάνιστρο ενεργού άνθρακα, εισαγωγή από το ρεζερβουάρ αναθυμιάσεων σε αυτό το σωλήνα και επιστροφές στον κινητήρα. Εδώ έχουμε το βίσμα της ηλεκτρομαγνητικής που ελέγχει την εισρωή του καθαρισμένου πλέον καυσίμου από τις αναθυμιάσεις στον κινητήρα. Εισαγωγή στον κινητήρα έχουμε από αυτό το σωλήνα, ο οποίος φτάνει σε αυτή τη διασταύρωση, έρχεται πάνω, μέσω ανεπίστροφης βαλβίδας εισέρχεται μετά την πεταλούδα και η άλλη γραμμή μέσω του σωλήνα γυρνάει στο πλάι της μηχανής και εισάγει από κάτω καυσαέρια στην αγελάδα, στο σωλήνα εισαγωγής δηλαδή του turbo, τις επιστροφές καυσίμου. Αυτό που ξεχάσαμε να πούμε, στη βιβλιογραφία το φίλτρο ενεργού άνθρακα αναφέρεται σαν NI80, και πάμε να δείξουμε το επόμενο δίκτυο του κινητήρα, το οποίο αφορά την δευτερεύουσα βοηθητική αντλία αέρα για την ψυχρή εκκίνηση. Αυτό το δίκτυο παίρνει από το μπλοκ μέσω της combi valve, αυτής εδώ που βλέπετε, το σωλήνα έρχεται και πηγαίνει στη λία 101, αλλιώς SAI, Secondary Air Pump, το οποίο
οποίο είναι εκεί στο βελάκι, θα σας δείξω. Η έξοδος της βγαίνει με αυτό το σωλήνα, που περνάει από πάνω και εισέρχεται στο φιλτροκούτι. Στο παρόν setup έχει καταργηθεί γιατί έχει μπει aftermarket φίλτρο χωάνι και έχει τοποθετηθεί ένα φίλτρο αέρα για την έξοδο στο περιβάλλον. Στο δίκτυο ελέγχου σωληνώσεων της Nidius 49, στην ουσία η Nidius 49 η βαλβίδα, η οποία είναι μια divert valve, βρίσκεται κάτω από αυτό το μέταλλο, συνδέεται μέσω της δευτερεύουσας αντλίας παροχής αέρα και συγκεκριμένα της βαλβίδας Ni 112 κάτω από εδώ, και έχουμε μέσω αναπίστροφης σωλήνα που φεύγει και πάει στη σκάστρα, στη βαλβίδα ανακούφισης αλλιώς, επιστρέφει στο κύκλωμα εδώ από κάτω μέσω αναπίστροφης όπως είπαμε και γυρνάει και επιστρέφει σωλήνα σε αυτό το δοχείο, το οποίο δεν είναι τίποτα άλλο από ένα ρεζερβουάρ κενού για να έχουμε ομαλό άνοιγμα και κλείσιμο της κάστρας, δηλαδή να παίζει το ρόλο, φανταστείτε, αμορτισέρ, να μην έχει απότομες αναλλαγές η πίεση του αέρα. Μετά έχουμε το δίκτυο υποποίησης από το πλένο εισαγωγής από εδώ, η δεύτερη η οποία έρχεται εδώ, συνδέεται, ανεπίστροφη βαλβίδα, φεύγει και πηγαίνει στο σευρό. Δεύτερη γραμμή υποποίησης από το σωλήνα που πάει στο σευρό έχουμε και εδώ, το οποίο πάει στην εισαγωγή στην Ελλάδα που λέμε. Επόμενο δίκτυο το οποίο θα δούμε είναι το δίκτυο αναθμιάσεων του κάρτερ, του λαδιού, το οποίο συνδέεται στην εισαγωγή μια σωλήνα μέσω μιας ανεπίστροφης με το ψευτοκάπακο και συνεχίζοντας αυτή η σωλήνα μέσω μιας βαλβίδας εξαερισμού εισέρχεται στο μπλοκ από την κάτω μεριά, όπως θα δείτε και στο σχέδιο, θα σας βάλω. Η βαλβίδα Ni 75 είναι η βαλβίδα που ρυθμίζει την πίεση του τούρμπο, παίρνει υπερπίεση αέρα από την εισαγωγή, μία σωλήνα, η άλλη σωλήνα φεύγει και πάει στη βαλβίδα ελέγχου πίεση του τούρμπο, στη Westgate που λέμε, και ελέγχεται ηλεκτρικά, μια ηλεκτρομαγνητική βαλβίδα είναι στην ουσία που ανοίγει και κλείνει για να ρυθμίζει την πίεση και την υποπίεση στη Westgate, για να ανοίγει το πορτάκι της και να κλείνει και να ρυθμίζει την πίεση του τούρμπο. Ανακεφαλαιώνοντας τα βασικότερα κομμάτια
του κινητήρα που βλέπουμε είναι η εισαγωγή, το φίλτρο αέρα, ο μετρητής, ο MAF μετρητής όγκου αέρα που εισέρχεται στη μηχανή, η βαλβίδα NI 75 η οποία ελέγχει την πίεση του τούρμπο μέσω του Wastegate, σκάστρα, δοχείο καινού ρεζερβουάρ καινού, οι πολλαπλασιαστές, η μπάρα από την οποία τροφοδοτούνται τα μπέκ, ρυθμιστής καυσίμου, εισαγωγή, φίλτρο ενεργού άνθρακα, δοχείο υδραυλικού τιμονιού, δοχείο ψυκτικού, διαστολών ψυκτικού, δοχείο φρένων, σευρό τρόμπα των φρένων. Και αυτά είναι όλα για αυτό το βίντεο. Μέχρι το επόμενο. Γεια σας. I ain't lazy, track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories.